Στο Star Trek, ένας από τους βασικούς στόχους του αστρόπλοιου Enterprise είναι να ανακαλύψει παράξενους νέους κόσμους. Μπορεί να μην έχουμε καταφέρει να κατασκευάσουμε μέχρι σήμερα το Enterprise, αλλά ήδη με την τεχνολογία που έχουμε ανακαλύψει πάρα πολλούς πλανήτες γύρω από άλλα άστρα. Άλλοι από αυτούς είναι τρομακτικοί και άλλοι είναι ιδιαίτερα εξωτικοί. Έχουν δηλαδή φαινόμενα τα οποία δεν έχουμε συναντήσει ξανά στη Γη. Ας γνωρίσουμε λοιπόν μερικούς από τους πιο εντυπωσιακούς εξωπλανήτες. Έχετε καεί ποτέ από πάγο? Τώρα μπορείτε να βιώσετε αυτή τη μοναδική εμπειρία στον πλανήτη Gliese 436b, έναν γίγαντα πλανήτη σε απόσταση 33 ετών φωτός από εμάς. Ο πλανήτης είναι 4 φορές μεγαλύτερος από τη Γη και είναι πάρα πολύ κοντά στον ήλιο του, με αποτέλεσμα να κάνει μια πλήρη περιφορά μόλις σε 2,5 μέρες. Και όπως είναι επόμενο, έχει μια αρκετά ψηλή θερμοκρασία τουλάχιστον 300 βαθμών Κελσίου. Αυτό που είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό είναι ότι στην επιφάνειά του έχει μια εξωτική μορφή παγωμένου νερού σε θερμοκρασία 300 με 400 βαθμών Κελσίου, που λέγεται Ice 10. Αυτό επιτυγχάνεται λόγω των πάρα πολύ ψηλών πιέσεων που υπάρχουν στην επιφάνεια του πλανήτη, που διατηρούν το νερό σε στερεή μορφή παρά τις υψηλές θερμοκρασίες. Αν τα ταξίδια σας φέρουν κοντά στον πλανήτη TRES 2b, θα δυσκολευτείτε πολύ να τον δείτε. Και αυτό γιατί είναι πιο μαύρος και από το κάρβουνο, αντανακλώντας λιγότερο από το 1% της ακτινοβολίας που δέχεται. Ο κατασκότεινος αυτός πλανήτης βρίσκεται 750 έτη φωτός μακριά, είναι μεγαλύτερος από το Δία και έχει μια μέση θερμοκρασία 1000 βαθμών Κελσίου, λόγω της πολύ κοντινής του απόστασης από το μητρικό του άστρο. Λόγω των πολύ ψηλών θερμοκρασιών δεν μπορούν να σχηματιστούν σύννεφα τα οποία να ανακλούν το φως. Το μοναδικό φως που εκπέμπεται είναι ένα αχνό κόκκινο φως από τα θερμά αέρια που τον αποτελούν. Και η αλήθεια είναι ότι παραμένει μυστήριο το γιατί είναι τόσο σκοτεινός. Μάλλον αποτελείται από κάποια στοιχεία τα οποία απορροφούν το φως. Ο πλανήτης 55 Cancri είναι ένας πλανήτης που βρίσκεται 41 έτη φωτός μακριά και είναι μια υπεργή, δηλαδή ένας βραχώδης πλανήτης μεγαλύτερος από τη Γη. Αυτό που ξέρουμε για τον πλανήτη αυτόν είναι ότι είναι παλιροϊκά κλειδωμένος, δηλαδή μία του πλευρά έχει πάντα ημέρα και η άλλη του πλευρά έχει πάντα νύχτα. Οι πρώτες εκτιμήσεις μιλούσαν για ένα πλανήτη που αποτελείται κυρίως από άνθρακα, πράγμα που σε συνδυασμό με τις υψηλές πιέσεις και τις υψηλές θερμοκρασίες θα οδηγούσε σε τεράστιες εκτάσεις από διαμάντι. Οι νεότερες μελέτες βέβαια αμφισβητούν την ποσότητα του άνθρακα στον πλανήτη, αν και παραμένει ιδιαίτερα ενιγματικός. Όπως είναι αναμενόμενο, η φωτεινή πλευρά του πλανήτη έχει πολύ ψηλότερες θερμοκρασίες από ότι η σκοτεινή. Αλλά η διαφορά που βλέπουμε είναι τεράστια. Στη φωτεινή πλευρά η θερμοκρασία φτάνει τους 2.400 βαθμούς Κελσίου, ενώ στη σκοτεινή τους 1.100 βαθμούς Κελσίου. Αυτές οι μεγάλες διαφορές δείχνουν ότι δεν υπάρχει ατμόσφαιρα στον πλανήτη, ώστε να μοιράσει ομοιόμορφα τη θερμότητα. Υπάρχει όμως ένα ενιγματικό στοιχείο. Το θερμότερο σημείο στον πλανήτη δεν είναι αυτό που είναι ακριβώς κάτω από τον ήλιο, αλλά ένα σημείο που είναι 40 μοίρες ανατολικότερα. Πράγμα που θα μπορούσε να εξηγηθεί αν υπήρχαν άνεμοι και ατμόσφαιρα, αλλά όπως είδαμε κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Μια εξήγηση που έχει προταθεί για να λυθεί αυτό το μυστήριο είναι ότι ενδέχεται στη φωτεινή πλευρά του πλανήτη να ρέει λάβα προς τα ανατολικά. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά δεν γνωρίζουμε τι συμβαίνει, αλλά ένα είναι βέβαιο, ότι κανείς δεν θα ήθελε να βρίσκεται στην επιφάνεια αυτού του πλανήτη. Ο πλανήτης Kepler 70b είναι ένας βραχώδης πλανήτης μικρότερος από τη Γη, που είναι ο θερμότερος πλανήτης που έχουμε ανακαλύψει ποτέ. Είναι υπερβολικά κοντά στο μητρικό του άστρο, συγκεκριμένα μόλις το 0,6% της απόστασης Γης ηλίου, και ολοκληρώνει μια περιφορά γύρω από αυτό μέσα σε λιγότερο από 6 ώρες. Αυτό που είναι ιδιαίτερα παράξενο είναι ότι το μητρικό άστρο αυτού του πλανήτη είχε περάσει κάποτε από τη φάση του κόκκινου γίγαντα και είχε γίνει τόσο μεγάλο που είχε καλύψει τον πλανήτη. Επομένως, η επικρατέστερη άποψη είναι ότι αυτός ο βραχώδης πλανήτης είναι ο πυρήνας που απέμεινε από έναν γίγαντα πλανήτη που ήταν σε τροχιά γύρω από το άστρο. Το αποτέλεσμα είναι ότι ο Kepler 70b είναι ο πιο καυτός πλανήτης που γνωρίζουμε, με μια θερμοκρασία στην επιφάνειά του που φτάνει τους 7.000 βαθμούς Κελσίου. Ο πλανήτης HD 189733b είναι ένας γίγαντας πλανήτης μεγαλύτερος από το Δία που εμφανίζει ένα ιδιαίτερο μπλε χρώμα. Είναι αρκετά κοντά στο μητρικό του άστρο και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να είναι και αυτός παλιροϊκά κλειδωμένος, δηλαδή να έχει μία μόνιμα φωτεινή πλευρά και μία μόνιμα σκοτεινή πλευρά, με ένα εύρος θερμοκρασιών από τους 700 μέχρι τους 930 βαθμούς Κελσίου. Αυτό όμως που κάνει τον πλανήτη πραγματικά τρομακτικό είναι ότι ανάμεσα στη φωτεινή και τη σκοτεινή πλευρά αναπτύσσονται άνεμοι που φτάνουν ταχύτητες 8.700 χιλιόμετρων ανά ώρα,
δηλαδή 7 φορές μεγαλύτερες ταχύτητες από την ταχύτητα του ήχου. Το μπλε χρώμα του πλανήτη οφείλεται σε σωματίδια από διοξίδιο του πυρητίου που υπάρχουν στην ατμόσφαιρά του. Το διοξίδιο του πυρητίου είναι το βασικό συστατικό του γυαλιού, πράγμα που σημαίνει ότι οι σαρωτικοί άνεμοι που υπάρχουν πάνω στον πλανήτη φέρνουν μαζί τους καταιγίδες από κομμάτια γυαλιού που κινούνται οριζόντια. Ο επόμενος πλανήτης είναι ο πλανήτης WASP-12b, ένας αέριος γίγαντας πλανήτης που βρίσκεται σε απόσταση 871 ετών φωτός από εμάς. Είναι πάρα πολύ κοντά στο μητρικό του άστρο και έχει ψηλές θερμοκρασίες που φτάνουν τους 2.200 βαθμούς Κελσίου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχει διασταλεί αυτός ο πλανήτης, κάνοντάς τον έναν από τους πιο αραιούς πλανήτες που γνωρίζουμε. Δεν είναι όμως η θερμοκρασία που κάνει αυτόν τον πλανήτη τρομακτικό. Αυτό που έδειξαν οι παρατηρήσεις του διαστημικού τηλεσκοπίου Hubble είναι ότι ο πλανήτης καταβροχθίζεται από τον ήλιο του και μέσα στα επόμενα 10 εκατομμύρια χρόνια θα έχει πάψει να υπάρχει. Μάλιστα έχει πάρει ένα μακρόστενο οοειδές σχήμα λόγω των παλιροϊκών δυνάμεων που δέχεται από το άστρο. Αυτό συμβαίνει διότι το τμήμα του πλανήτη που είναι πιο κοντά στο άστρο δέχεται πολύ μεγαλύτερη βαρυτική έλξη από το τμήμα που βρίσκεται πιο μακριά. Ταυτόχρονα, λόγω αυτών των δυνάμεων, ο πλανήτης χάνει την ατμόσφαιρά του με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Ο επόμενος πλανήτης έχει το παρατσούκλι Μαθουσάλας, γιατί είναι ο αρχαιότερος πλανήτης που γνωρίζουμε. Είναι ένας γίγαντας πλανήτης 2,5 φορές μεγαλύτερος από το Δία. Το πλανητικό σύστημα στο οποίο ανήκει σχηματίστηκε πριν από 13 δισεκατομμύρια χρόνια, δηλαδή έχει ηλικία τριπλάσια από το δικό μας. Βρίσκεται σε απόσταση 12.400 ετών φωτός και αυτό που τον κάνει ανατριχιαστικά παράξενο είναι ότι βρίσκεται σε τροχιά γύρω από 2 νεκρά άστρα. Το ένα είναι ένα πάλσαρ, δηλαδή ένα ταχύτατα περιστρεφόμενο υπόλοιμα ενός άστρου που τελείωσε τη ζωή του με μια έκρηξη σουπερνόβα. Το άλλο είναι ένας λευκός νάνος, δηλαδή το υπόλοιμα ενός άστρου που εξάντλησε τα καύσιμά του και έχασε τα εξωτερικά του τμήματα. Το εντυπωσιακό είναι ότι ο πλανήτης κατάφερε να επιβιώσει μετά από αυτά τα καταστροφικά γεγονότα και εξακολουθεί να βασιλεύει έστω και στα ερείπια του ηλιακού του συστήματος. Αυτοί ήταν μερικοί από τους πιο παράξενους πλανήτες που έχουμε ανακαλύψει έξω από το ηλιακό μας σύστημα. Σίγουρα στο μέλλον θα ανακαλύψουμε ακόμα πιο παράξενους και πιο εξωτικούς πλανήτες. Εάν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και subscribe και φυσικά εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενό μας ταξίδι. Γεια χαρά!